Έχει μια μαμά, ένα μπαμπά, μια μικρότερη αδερφή, δύο παππούδες, δύο γιαγιάδες και πολλούς θείους, θείες και ξαδέλφια. Η μαμά μου η Λιδία είναι πολύ έξυπνη και πολύ όμορφη, και ο μπαμπάς μου ο Σάββας το ίδιο. Η μαμά μου και ο μπαμπάς μου είναι πολύ αγαπημένοι. Κάποιες μέρες. Διότι κάποιες άλλες ο μπαμπάς μου φωνάζει τη μαμά πατακό και της λέει πως μέσα στο σπίτι έχουμε χούντα. Εκείνη νευριάζει και αρχίζει να του πετάει ό,τι βρίσκει μπροστά της. Γενικώς η μαμά μου κάνει ό,τι θέλει και ποτέ αυτό που της ζητάει ο μπαμπάς μου. Οπότε και αυτός της λέει ότι μετάνιωσε που πήγε εκκλησία για να την παντρευτεί και μετά κάθεται στην τηλεόραση, βλέπει ποδόσφαιρο και τρώει πατατάκια. Πολλά πατατάκια. Πάρα πολλά πατατάκια. Αυτό το κάνει κάθε βράδυ και η μαμά μου γίνεται έξαλλη. Η οικογένειά μου έχει επίσης μια πολύ περίεργη γιαγιά, την Αλεξάνδρα, που δεν κάνει τίποτα από αυτά που κάνουν οι συνηθισμένες γιαγιάδες. Αν έπεσε στην κοκκινοσκουφίτσα, θα ήταν σίγουρα ο κακός ο λύκος και όχι η γιαγιά. Δεν μας πηγαίνει βόλτες, δεν παίζει μαζί μας, δεν μας διαβάζει παραμύθια και μας έχει απαγορεύσει ρητά και κατηγορηματικά να τη φωνάζουμε γιαγιά. Μια φορά που μας ξέφυγε και το είπαμε, έγινε ασπρόμαυρη από το κακό της, σαν την Κρουέλα ντε Βίλ. Η Αλεξάνδρα μισεί τη μαμά μου, αλλά ακόμα πιο πολύ μισεί τη θεία Αντωνία. Ο παππούς μου, ο Μενέλαος, που είναι γλυκούλης, κάνει πάντα αυτό που του λέει η Αλεξάνδρα, γιατί αλλιώς μαύρο φίδι που τον έφαγε, όπως λέει και η μαμά μου. Η θεία μου η Αντωνία πεινάει συνεχώς και μπορεί να φάει ένα τραπέζι μόνη της. Είναι παντρεμένη με το θείο Κωνσταντίνο και κάνει επίσης ό,τι του λέει η γυναίκα του, αφού γι' αυτό φταίει, όπως λέει η μαμά μου, το καταραμένο το γονίδιο. Ο θείος Κωνσταντίνος είναι και μαμάκιας ταυτόχρονα, γιατί δεν τολμάει ποτέ να τη μιλήσει στην Αλεξάνδρα. Τέλος, έχω και έναν άλλο θείο, τον Άρη, που είναι καλός και παίζει μαζί μας, αλλά ασχολείται συνεχώς με διάφορες περίεργες φίλες που τις παρακαλάει να βρεθούν και τρέχει συνέχεια από πίσω τους. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, μάλλον δεν είναι και τόσο φίλες, γιατί μια φορά τον είχα δει κρυφά να φυλάει μια από αυτές. Και όχι στο μάγουλο.